Γεια σας παιδιά, Αποστόλης εδώ. Σήμερα μαζί με την Έλενα είμαστε στην ημερήσια εκδρομή του σχολείου μας και θα κάνουμε ένα whisper challenge. Αρχίζουμε. Έχουμε κάνει τόσα δοκιμαστικά, ελπίζουμε να μας βγει. Κάνε έλα. Βάλε μουσική. Να το πω να κάνουμε κι εμείς έτσι. Τι κόμμα! Α, τώρα τσαβαλάνα. Λοιπόν... Χρώσο. Φερένα. Η Μπαρτσελώνα δεν μ' αρέσει καθόλου. Ξανά. Η Μπαρτσελώνα δεν μ' αρέσει καθόλου. Τα κεφτεδάκια δεν μ' αρέσουν καθόλου. Όχι, τα κεφτεδάκια λάθος. Η Μπαρτσελώνα δεν μ' αρέσει καθόλου. Η Μπαρτσελώνα δεν μ' αρέσει καθόλου. Μόνο Ατλέτικο. Αχα, οκ. Whisper challenge κάνουμε τώρα. Είναι άλλο. Τα άλλα δεν μας βγαίνουν. Ακούτε δυνατά τραγούδια. Εντάξει ρε. Σιγάρι, ας φάει το παιδί. Συγχαρητήρια. Άναψε ένα τσιγάρο. Πες, ακούω. Θα περνάς συνέχεια. Μέχρι κι εγώ έκανα. Ένα τσιγάρο θέλω. Έλα. Λοιπόν, τα παιδιά Και δεν θα με φάνε ρώτησες. στην ημερήσια. Άμα καταφέρουν να ψήσουν. Ξαναπες το λίγο γιατί μίλησες. Ξαναπες το λίγο. Λοιπόν, τα παιδιά θα φάνε άμα λίγο καταφέρουν να ψήσουν. Τα παιδιά θα φάνε Άμα καταφέρουν να ψήσουν. κεφτεδάκια. Όχι. Το φάει. Άμα καταφέρουν να ψήσουν. Τα παιδιά θα ψησούν. Τα παιδιά θα φάνε άμα καταφέρουν να ψήσουν. Τα παιδιά θα φάνε και θα ψησούν. Δεν καταλαβαίνω. Τα παιδιά θα φάνε άμα καταφέρουν να ψήσουν. 1-0 Έλληνα παιδιά. Πάμε στα 3. 2 δεν είναι, αφού δεν το βρήκα. Όχι, 1. Πήρες πόντο. Πάμε, συνεχίζουμε. Δεν με έπαιζε με κανένα. Τα παιδιά έχουν ωραία τραγούδια. Καλά, εσύ έχασε την ουζουνίδη. Λουκανικό πεινά. Τα παιδιά έχουν ωραία τραγούδια. Λέω τα παιδιά έχουν ωραία τραγούδια. Τα παιδιά χορεύουν. Βλάκα, τι λες? Τα παιδιά έχουν ωραία τραγούδια. Κάτι με τραγούδια και παιδιά. Ναι, πρόταση. Άλλη μία. Τα παιδιά έχουν ωραία. Τα παιδιά έχουν ωραία τραγούδια. Τα παιδιά έχουν Ωραία τραγούδια. ωραία τραγούδια. 2-0. Άμα το βρει με νίκησε. Άντε, Ή γεια. ανάλογα το Άντε, πάει. γεια. Λοιπόν, άλλαξε μου τραγούδια. Δεν πες. Εδώ πέρα υπάρχουν πολλές σκουλικομυρμικότρυπες. Εδώ πέρα υπάρχουν πολλές. Σκουλικομυρμικότρυπες. Ψάρχα λίγο. Σκουλικομυρμικότρυπες. Δεν καταλαβαίνω λέξη. Εδώ υπάρχουν πολλές σκουλικομυρμικότρυπες. Πολλές καντίνες. Λέω ότι μου ήρθε στο μυαλό γιατί δεν μπορώ. Εδώ υπάρχουν πολλές σκουλικομυρμικότρυπες. Α, εδώ υπάρχουν πολλές σκουλικομερνικότρυπες. Εντάξει. 2-1. Μπράβο, Ελένα. 3,5. Ένα λεπτό. Αλλά δεν θα λάκι έχουμε. Λοιπόν, αλλάζω. Hotline Blink. Λοιπόν, ο Μάνος είναι ο καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα. Ξανά. Ο Μάνος είναι ο καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα. Ο Μάνος είναι ο χοντρός. Ο Μάνος είναι ο καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα. Ο Μάνος είναι Ο καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα. YouTuber στην Ελλάδα. 3-1. Ναι. Σοβαρά. Εγώ για μένα. Έτσι το είπα ρε. Λοιπόν παιδιά, θα πάω σε δεύτερο part. Λύνω για λίγο.